Καλώς ήρθατε σε ακόμα ένα βίντεο των Thesdel Food. Σήμερα θα σας δείξουμε σε απλά βήματα πώς δένουμε το αρνί πάνω στη σούβλα. Ξεκινάμε αφαιρώντας τη σηκωταριά. Σε περίπτωση που δεν την έχει αφαιρέσει ο χασάπης, προσπαθούμε με απλά τραβήγματα να τη βγάλουμε όλη μέσα από το στομάχι. Σε περίπτωση που δυσκολεύεστε, ένα μαχαίρι θα μας διευκολύνει. Εννοείται ότι πρέπει να προσέξουμε να μην ξεχάσουμε να βγάλουμε και τον ισοφάγο. Πάμε τώρα να βάλουμε τη σούβλα. Η σούβλα μπαίνει από πίσω προς τα εμπρός. Το σημαντικό εδώ είναι να πάμε παράλληλα με την σπονδυλική στήλη και να το βγάλουμε από εκεί που ήταν ο ισοφάγος μέχρι το λαιμό δηλαδή. Η δικιά μας η σούβλα από πίσω έχει τα δύο γατζάκια που πρέπει να καρφωθούν μέσα στα μπουτια του αρνιού. Εμάς είναι σταθερή, δεν μετακινείται σε εκείνο το σημείο. Εδώ βλέπουμε πως πήγε παράλληλα η σούβλα με τη σπονδυλική στήλη και σε λίγο θα αρχίσουμε το δέσιμο. Αφού κοιτάξουμε να καρφωθεί καλά η τρίαινα στα μπουτια του αρνιού, προσπαθούμε να περάσουμε τα κότσια κάτω από τη σούβλα και να δέσουμε το ένα κότσι μέσα στο άλλο. Είναι μια δύσκολη διαδικασία, θέλει αρκετή δύναμη, αλλά για όποιον δεν μπορεί να το κάνει, μπορεί απλά να δέσει καλά τα κότσια μεταξύ τους για να κοντράρει πάνω στην σούβλα. Εμείς για σιγουριά τα δένουμε κιόλας για να μην σπάσουν τα κότσια κατά τη διάρκεια του ψησίματος, οπότε να έχουμε τη σιγουριά του δεσίματος. Χρησιμοποιούμε σύρμα για μεγαλύτερη ασφάλεια. Περνάμε τώρα στο πιο σημαντικό κομμάτι του δεσίματος. Πώς περνάμε τη διχάλα μέσα από την κοιλιά του αρνιού και θα δέσουμε τη σούβλα με την σπονδυλική στήλη του αρνιού. Εμείς θα χρησιμοποιήσουμε δύο διχάλες. Μερικοί χρησιμοποιούν και τρεις, δεν είναι κακό. Ειδικά άμα αισθάνεστε ανασφάλεια, χρησιμοποιήστε και τρεις. Θέλει καλό δέσιμο εδώ, οι βίδες να φτάσουν σε σημείο να τερματίσουν και να μην μας κουνιέται καθόλου το αρνί πάνω από τη σούβλα την ώρα που θα γυρνάει. Μόδα είναι τώρα τελευταία, αντί για αυτές τις διχάλες, να χρησιμοποιούν tie-up για πιο γρήγορα. Εμείς ακόμα δεν το έχουμε χρησιμοποιήσει, αλλά πάρα πολλοί το κάνουν. Το αποτέλεσμα πρέπει να είναι κάπως έτσι. Ένα χαμηλά στη σπονδυλική στήλη και ένα πιο ψηλά και να μην μπαλατζάρει καθόλου το αρνί. Εμείς επειδή δεν υπάρχει κεφάλι στο αρνί μας, βάζουμε ένα τρίτο στο ύψος του λαιμού που και αυτό κοιτάμε να το δέσουμε πολύ σφιχτά για τους ίδιους λόγους. Περνάμε τώρα στο δέσιμο της κοιλιάς. Βέβαια καλό θα ήταν προτού δέσουμε την κοιλιά να αλατοπιπερώσουμε πολύ καλά, ειδικά μέσα στην κοιλιά. Το ζητάει το αλατοπίπερο του το αρνάκι μας. Επίσης μπορούμε να κάνουμε διάφορες τομές στα μπουτια και να βάλουμε έξτρα αλατοπίπερο. Ό,τι άλλο μπαχαρικό σας αρέσει μπορείτε να βάλετε. Πολλοί βάζουν σκόρδο επίσης. Άλλοι λάδι και μουστάρδα το αλήφουν. Γενικά, ανάλογα τις γεύσεις του καθενός, επιτρέπεται να κάνουν ό,τι θέλουν. Επίσης πολλοί βάζουν κομμάτια ολόκληρα λεμονιού μέσα στην κοιλιά
για να μην μυρίζει, γιατί θεωρούν ότι μπορεί να μυρίζει. Λοιπόν, βελόνα και σπάγκο χρειαζόμαστε για να δέσουμε την κοιλιά. Εμείς δεν είχαμε βελόνα, οπότε πήραμε λίγο σύρμα και το μετατρέψαμε σε βελόνα. Κάναμε μερικές τομές, μερικά ανοίγματα γύρω από την κοιλιά για να περνάει πιο εύκολα ο σπάγκος. Και σιγά σιγά δέσαμε το αρνί. Μη σας αγχώνει αυτό, γιατί στο τέλος, αφού το δέσετε μέχρι το τέλος, θα πάρετε και τα κενά που θα έχουν μείνει, θα τεντώσετε το σπάγκο σας και θα γίνει ένα ωραίο δέσιμο. Δεν υπάρχει ιδιαίτερο άγχος για αυτό το θέμα, γιατί αυτό το δέσιμο δεν βοηθάει στο να μην πέσει το αρνί από τη σούβλα, απλά για πρακτικούς λόγους γίνεται. Οπότε περνάμε το σπάγκο αριστερά δεξιά της κοιλιάς και στο τέλος παίρνουμε τα μπόσικα για να το τεντώσουμε και το δένουμε. Το τελικό αποτέλεσμα θα είναι κάπως έτσι. Καλό θα ήταν να κάνουμε άλλα 2 δεσίματα με σπάγκο στα μπουτια τόσο πίσω όσο και μπροστά, γιατί κατά τη διάρκεια του ψησίματος τα μπουτια θα ανοίξουν, οπότε για να μην έχουμε κάποιο ατύχημα τα έχουμε δέσει καλά απλά με σπάγκο και κρατιέται σταθερό το αρνί μέχρι το τέλος του ψησίματος. Ακριβώς το ίδιο κάνουμε και στα μπροστινά πόδια για να μην έχουμε κάποιο ατύχημα. Ένα τελευταίο δέσιμο που κάναμε εμείς ήταν ένα χαλαρό δέσιμο γύρω από τη σκέπη, γιατί ήταν πολύ χαλαρή, έτσι ώστε να μην πέσει η σκέπη κατά τη διάρκεια του ψησίματος, η οποία όσο ψήνεται λιώνει και δίνει έτσι πολύ ωραία γεύση στο αρνάκι μας. Χωρίς ότι για τους μερακλείδες μετά είναι ο καλύτερος μεζές. Αυτά ήταν πάνω κάτω τα βήματα που κάνουμε για να δέσουμε το αρνί πάνω στη σούβλα. Το βλέπετε τώρα τελειωμένο. Τελευταίες λεπτομέρειες, αλλά το πιπεράκι να πάει παντού και νομίζω δεν θα έχετε κανένα πρόβλημα κατά τη διάρκεια του ψησίματος. Καλό φάγωτο λοιπόν σε όλους.